Ποια θα είναι η κατάληξη της σχέσης σας, είναι αυτό το ερώτημα που θα ανοίξουμε σήμερα, το οποίο μας το ζήτησε και η φίλη μας η Κάπα μετά από πρόβλεψη, αλλά και κάποιες άλλες φίλες μας, οπότε λέω αφού μαζεύτηκαν πολλές που θέλουν το ίδιο ερώτημα, ας το κάνουμε βίντεο. Βίντεο πρόβλεψη. Οπότε πριν το επόμενο ραντεβού θα κάνουμε αυτό. Ποια θα είναι η κατάληξη της σχέσης σας, εντάξει, τι σας βγαίνει. Λοιπόν, οπότε θα ανακατέψουμε εδώ πέρα και θα φτιάξουμε τρία πακετάκια όπως κάνουμε πάντα. Είμαστε εδώ πέρα στο πρόγνωση. Λοιπόν, πρώτο, δεύτερο ή τρίτο, επιλέξτε ένα από τα τρία πακετάκια. Και όσο επιλέγετε, εγώ θα πω για τα σμυρνέικα ερωτικά αρώματα, τα οποία είναι, διατηρούμε την ίδια συσκευασία όπως το έχω ξαναπεί και την ίδια σύνθεση και την ίδια ενεργοποίηση, εντάξει, το οποίο έχει τρίμερο ξόρκι πάνω, για να πετύχετε το στόχο σας στα ερωτικά σας, στα επαγγελματικά ή τα οικονομικά σας. Και έχουμε εδώ πέρα και την ίδια καινούργια συσκευασία, συγγνώμη, με νέα σύνθεση, πιο ενισχυμένη, το οποίο είναι άρωμα φίλτρο, το οποίο και αυτό είναι για να πετύχετε στα ερωτικά σας, στα οικονομικά σας, στα επαγγελματικά σας, την επιθυμία που θέλετε. Λοιπόν, και από εκεί και πέρα έχουμε εδώ πέρα και τα Oriental, τα οποία είναι τα ανατολίτικα μαγικά μας αρώματα, με συγκεκριμένη ειδική συνταγή, τα οποία αυτά είναι 2-1. Αυτά έχουν 2 ξόρκια μέσα σε ένα μπουκάλι. Τα σμυρνέικα είναι ένα μπουκάλι και ένα ξόρκι. Αυτά είναι σε ένα μπουκάλι 2 ξόρκια. Που είναι όπως το 3 που είναι πολύ και φεύγει πάρα πολύ και είναι πολύ ισχυρό, το οποίο το Oriental 3 είναι για ερωτικό δέσιμο και ερωτικό φούντομα, και το 7 που είναι για ερωτικό δέσιμο και επαναφορά προσώπου, να εκστρέψει εσένα. Λοιπόν, αυτά, λοιπόν, και ας ξεκινήσουμε γιατί δεν θα προλάβουμε. Για να δούμε, εσύ που επέλεξε το πρώτο. Λοιπόν, εσύ που επέλεξε το πρώτο, μου βγάζει εδώ πέρα το κομμάτι, πρώτα απ' όλα ότι έχετε την εύνοια της τύχης, μου δείχνει εδώ πέρα, και μου δείχνει εδώ πέρα να ισορροπήσετε τις καταστάσεις και να φτιάξουν οι καταστάσεις και να μπουν σε ένα πολύ καλό δρόμο, σε μια πολύ καλή ροή μεταξύ σας. Μου δείχνει εδώ πέρα ότι το κομμάτι και η κατάληξη μπορεί να είναι επίσημη σχέση έως και προοπτικές για κάτι παραπάνω, όπως βγάζει εδώ το ζευγάρι με το παιδί. Έως μπορεί ένας αρεβόνας, ένας γάμος και οτιδήποτε άλλο. Και επειδή αυτό περιλαμβάνει και τα ζευγάρια τα πώς λέγεται, που είναι ετερόφιλα και τα ομόφιλα, λοιπόν, αυτό σε να χρησιμοποιήσει σχέση γάμου μπορεί να σημαίνει και ένα σύμφωνο συμβίωση ή οτιδήποτε άλλο είναι στα ζευγάρια που θέλουν το ίδιο φύλο, έτσι. Οι προβλέψεις είναι το ίδιο, δεν έχουν να κάνουν με σεξουαλικές προτιμήσεις. Οπότε εγώ το λέω έτσι και από εκεί πέρα ο καθένας το καταλαβαίνει πώς το εννοώ. Λοιπόν, οπότε εδώ οι προοπτικές και η κατάληξή σας είναι να είστε μαζί και είναι στη φάση και στο να προχωρήσετε σε κάτι πιο σοβαρό, να το πω έτσι. Το θέμα είναι εδώ πέρα ότι υπάρχει ένα μήνυμα νέα και επικοινωνία που θα μπει κάτι στη μέση και αυτό είναι που στο χέρι σας είναι, εγώ το λέω εδώ, να το ξεπεράσετε ή όχι. Γιατί κάποια πράγματα, okay, είναι και στο χέρι το δικό σας, δεν είναι ότι θα δούμε μόνο εδώ. Που μου δείχνει εδώ πέρα κάτι θα γίνει, κάτι θα μαθευτεί, αυτό μπορεί να σημαίνει και αποκαλύψεις, και μου δείχνει ότι θα έρθετε και σε μια ρήξη η οποία μπορεί να σημαίνει ότι μπορεί κάποια στιγμή να δοκιμαστεί η σχέση σας. Η σχέση σας θα δοκιμαστεί, αλλά μου δείχνει εδώ πέρα το πρόβλημα. Λοιπόν, το πρόβλημα μπορεί να ξεπεραστεί, ακόμα και μια παύση να κάνετε, να σταματήσει λίγο αυτό. Και συνεχίζουμε. Το ίδιο συμβαίνει και όταν έχω ραντεβού. Λοιπόν, το ίδιο. Μπορεί να έχω ραντεβού και να χτυπάει το τηλέφωνο έτσι και να είναι και φίλοι που τους έχω πει ότι αν έχω ραντεβού δεν πρέπει να το σηκώσω, κάνε λίγο και κλείστο. Εκεί να επιμένουν. Λοιπόν,
Και εδώ πέρα μου δίνει ακόμα και μια παύση να γίνει μεταξύ σας και μια απομάκρυνση να γίνει, όμως αυτή θα είναι πάνω σε νεύρα και θα υπάρχουν οι προοπτικές να, να ξαναφτιάξει η κατάσταση έτσι ώστε να συνεχιστεί αυτή η προοπτική που σας βγαίνει. Το θέμα είναι εδώ πέρα, μην κρατάτε, μου δείχνει εδώ πέρα, μεταξύ σας μυστικά και ανοίξτε τα χαρτιά σας, γιατί τα μυστικά και τα ψέματα θα μπλοκάρουν την επιθυμία σας. Και ίσως το τελικό αποτέλεσμα, αυτό εννοώ. Πάμε σε σένα που επέλεξε το δεύτερο πακέτο. Λοιπόν, εδώ μου δείχνει ένα άτομο, το οποίο αυτό μπορεί να σημαίνει και ίδιο να ταλαιπωρείστε, αλλά εντάξει, εσύ το ξέρεις. Από μια παύση και ένα πάγωμα, μια ταλαιπωρία. Άρα το άλλο άτομο ταλαιπωρείται, μου δείχνει εδώ πέρα και δεν περνάει καλά από την κατάσταση τη δικιά σας ή γενικά από τα προβλήματα που αντιμετωπίζετε. Μου βγάζει εδώ πέρα γενικά κάποιες διαμάχες, άρα μιλάμε στις σχέσεις σας, βλέπω διαμάχες και μου δείχνει εδώ πέρα και κάποιες ίσως απογοητεύσεις σε λόγια και συζητήσεις. Παρ' όλα αυτά όμως να ξέρεις ότι μου βγάζει ότι το άλλο άτομο μου δείχνει εδώ η επιθυμία του είσαι εσύ και μου βγάζει εδώ πέρα και το κομμάτι της εξομολόγησης ή της πρότασης. Οτιδήποτε είναι αυτό, δεν μπορώ να δω τι είναι εδώ πέρα. Όμως στην ουσία θέλει να σου πει πράγματα και έχει πράγματα να σου πει και ίσως να μην τα λέει τώρα, αλλά κάποια στιγμή το σχεδιάζει. Το θέμα είναι ότι εδώ πέρα σε βλέπει εσένα σαν κάτι ξεχωριστό, όπως μου δείχνει εδώ πέρα το μονόκερο, κάτι ξεχωριστό στη ζωή σου, στη ζωή του, που δεν περίμενε να το συναντήσει και να το βρει. Άρα είσαι ένα άτομο ξεχωριστό γι' αυτό. Το θέμα όμως μου βγάζει όμως εδώ και μια μεγάλη στεναχώρια που δεν ξέρω για ποιο λόγο είναι αυτό το πρόβλημα. Και παρόλα που μου βγάζει εδώ πέρα το κομμάτι την ένωσή σας, εντάξει, και τα αισθήματα για σένα τα τρυφερά, θεωρώ το πρόβλημα που αντιμετωπίζετε εδώ πέρα και οι προοπτικές, να το πω ότι έτσι βγαίνουν θετικές για την εξέλιξή σας, αλλά επειδή το συγκεκριμένο άτομο μου δείχνει εδώ πέρα είναι σε φάση αυτή τη στιγμή ή είναι ανεύθυνος, δεν θέλει να πάρει γενικά να βάλει πάνω του ευθύνες, να πάρει πρωτοβουλίες, να κάνει κινήσεις. Το πρόβλημά σας είναι ότι γενικά σαν προοπτικές σας βγαίνουν θετικές, αλλά το πρόβλημα που αντιμετωπίζετε είναι το συγκεκριμένο άτομο ίσως να μην είναι έτοιμο ακόμα για αυτά τα βήματα. Οπότε εκεί προσπαθήστε να μην πιέζετε τις καταστάσεις, γιατί μπορεί να γυρίσουν και να συμβούν αντίθετα πράγματα από αυτά που σας βγαίνουν ή από αυτά που θέλετε ή περιμένετε. Οπότε το άτομο αυτό δεν είναι ακόμα, είναι ανώριμο ίσως, γενικά είναι στην κοσμάρα του. Οπότε αυτό είναι το πρόβλημά σας, αυτό θα προσπαθήσετε να το διορθώσετε με τον δικό σας τρόπο. Λοιπόν, πάμε σε σένα που επέλεξες το τρίτο πακέτο. Εδώ πέρα η κατάσταση για την κατάσταση τη δικιά σας σαν εξέλιξη της σχέσης δεν βλέπω ούτε να εξελίσσεται, ούτε να αναζωογονείται, ούτε να επανασυνδέεται. Αν είναι κάτι καινούργιο το βλέπω και αυτό να ξεκινάει αλλά κάπου να σταματάει. Μου δείχνει εδώ πέρα γενικά σε αυτή τη σχέση αβεβαιότητα, ανασφάλεια και υποψίες, μου δείχνει εδώ πέρα και παίρνουν φωτιά τα παντζάκια σας. Γενικά είναι μια κατάσταση περίεργη, άρα η σχέση δεν πάει καλά και η σχέση αυτή είναι χωρίς προοπτικές. Γιατί κάποιος από τους δύο δεν ξέρω ποιος είναι αυτός, ένας μου δείχνει εδώ πέρα σκέφτεται και φαντασιώνεται μια καινούργια συναισθηματική προσφορά και ίσως ο άλλος σκέφτεται και φαντασιώνεται μια επανασύνδεση με πρόσωπο το παρελθόν. Γενικά μου δείχνει εδώ πέρα στην κατάσταση της σχέσης υπάρχει προβληματική κατάσταση, άρα δεν είναι ήρεμη αυτή γιατί υπάρχει πάνω εξαπάτηση και προδοσία πολύ. Γενικά βλέπω ότι η σχέση αυτή δεν έχει τις προοπτικές να προχωρήσει. Η κατάσταση αυτή έχει να κάνει σαν τελικό αποτέλεσμα, αν βάλουμε αυτό που βγήκε και είναι πολύ βασικό χαρτί, είναι ότι γενικά έχετε κάποια στιγμή τελειώνει αυτό το κομμάτι και ξεκινάει μια, όπως το δείχνει και εδώ πέρα, καινούρια αισθηματική προσπάθεια και αναζήτηση. Άρα στη φάση είσαι ότι θα καταλήξεις στο να ψάχνεις κάτι καινούριο κάποια στιγμή. Λοιπόν, αυτά φίλες και φίλοι, ελπίζουμε να σας βοηθήσαμε και με τη σημερινή μας βίντεο πρόβλεψη και τις φίλες μας που μας το ζήτησαν και τη φίλη μας την Κάβα που παρόλα τα προβλήματα, τις προβλέψεις που κάνουμε, εντάξει θέλει να δει και βίντεο, ok. Λοιπόν, σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, να είστε όλοι καλά.